Γενικά με τρελαίνει όμως. Μόνο αυτό ξέρουμε. Με τρελαίνει τα μάτια. Γιατί δεν Μπρο, σε αυτό το έξω. τι μπρο. Γιατί θα βαράει πάνω στην κάμερα ηλίθεια. Περιμένετε κανέναν γέρο να κουμπώσει κανένα δώρο. Ναι ρε. Τώρα. Γι' αυτό βαριόμαστε τη ζωή μας εδώ πέρα και δεν παίζουμε παιχνίδι. Τα fuck, πώς δεν ξέρεις αγγλικά. Τι λέει? Πώς δεν ξέρουμε αγγλικά. Η ελιά στο μάγουλο όλα τα λεφτά. Τι θέλουν από τη ζωή μου. Τι ξέρω. Μαλάκα, γαμώ το σπίτι μου, εσύ. Τα κουνήθηκα. Το where are you from δεν είναι τι κάνεις. Όχι. Παιδιά, συγγνώμη για αυτό που είπε, αλλά αφήστε, είναι σε χαμηλό επίπεδο αγγλικό. Ελάτε, πήγα για 100 ευρώ. Η γλώσσα σας σίγουρα μπορεί να το κάνει καλά. Το μουνί της μάνας σου. Ακριβώς. Μας έβρισε. Ποιος μας έβρισε? Πώς είπε το σκυλί, το σκυλί. Το σκυλί εδώ ήταν πάντα. Ο Ντελιβεράς. Θα βαρούσε κόρνο. Από πού σε πελού? Δείξε πόδια. Λογικά. Η παντόφλα του θείου εδώ είναι ακόμα. Όχι ρε, πώς τη πήρανε. Το μόνο πόδι που μπορούμε να συζητήσουμε είναι αυτό. Το θέλετε? Πάρτε το. Στα αρχίδια μας. Έλα. Αγκούιο άνανα. Ρε μαλακίες ρε. Τι είπε? Τι? Αγκούιο άνανα. Τι γκούνια. Κάτι τέτοιο. Σε κάποιον έστειλα πρόσκληση. Κατά λάθος. Περιμένει. Ναι. Στα αρχίδια μου ρε. Πάλι καλά. Πέριψε την πρόσκληση. Τι ξέπισε. Πάλι καλά. Κατά λάθος πηγή. Αυτό Ναι. εγώ το έκανα, αυτός το έκανε. Ωραία μαλάκα, δεν πάμε καλά. Χαρά, αυτή είναι το μουνί της μάνας σου. Τι θέλει αυτός? Ακριβώς. Λοιπόν, πάρε μια σίγαση. 666, τι παιδί μου λες, ψεύτικο. Και βούλω στο στόμα σου τώρα. Τη συσκευή Vivo που την πήρες. Ωραία, τσίψα. Από εκεί που την πουλάνε ρε μπρο. Hello. Τι εννοεί από πού? Τι ρε? φάση έχουμε εδώ? Δεν έχουμε. Δεν ανοίξω το Άνοιξα να πώς φαίνομαστε. Γιατί μπαίνουν τόσοι παιδόφιλοι. Μην τρομάξετε. Εννοούνται. Είναι κομπλέ. Να το αφήσω για λίγο. Άστο ρε μπρο, θα με τυφλώσει. Άστο βίου και πάνε παίξε. Στην παιδική Παιδική χαρά. χαρά. Πω. Να το βάλουμε λίγο κάπως αλλιώς. Να βαράει Όχι σαν- έτσι καθυστερημένη. Με έχει τυφλώσει αυτό το μάτι. Που κάνει τη γράφω. Καπότες δεν βλέπω. Μπορούν να φύγουν οι γέροι από το live και οι ανώμαλοι ρε μπρο, στροκίζουν. Ποτέ. Και να μείνουν οι σοβαροί. Πόσο πάει το τσιμπούκι? Όσο το έχει μάνα Προς σου. τη μάνα σου, κοπέλα μου. Αγοράκι. Κοπέλα. Ξέρεις τι μες. Βούλο. Τώρα και μπούλο, το μπούλο.
που το ψήνεστε. Το ψάχνετε ρε Α, το ηλίθεια. ψάχνετε. Ποιο ψάχνουμε? Ρε φίλε, βουλώστε το χαμίδι σας λίγο μια αγαπημένη στιγμή, ρε φίλε. Γιατί βρίζετε μάνες ρε καριολάκια γάμο το στόμα σας. Όπως μας βρίζουν, τους βρίζουμε, αγόρι μου, Άρη. Φύγε και εσύ από το live, τον μπούλο. Άιντε. Πάρε και εσύ τον μπούλο, που ήταν απαισθημένο σου, πάρε και στον μπούλο. Άιντε, γεια, βούλωνε. Πολύ μου το μωράκι με νευριάζουν μαλάκα. Όταν ρωτάνε γιατί τους βρίζουμε, ρε. Λίγο βουλώστε. Βουλώστε, μια γραφή. Τι λέει αυτός? Αφού δεν σας αρέσουν αυτά που γράφουν, γιατί το διαβάζετε? Για να μην λένε ότι τα προσπερνάμε. Αυτό ρε ηλίθεια τουλάχιστον δεν έψε μάνες. Λοιπόν, Άρη, δεν σου αρέσει το like ως ωραία και θες να τσακωθείς. Βγες, πολύ απλά ρε αγόρι. Βγες. Βγες. Ξεκινήστε ένα θέμα Σωτήρης. Ελλαδάρα, πάμε. Ξεκινήστε ένα θέμα. Εγώ! You are beautiful girl. Πα. Ρε μπρο. Αναδημοσίευση από τον Μανμούντ. Γιάννο. Πάμε να παίξουμε ένα κουτσου. Πάμε να παίξουμε Τι λες ρε τσίφσα? Ναι, ρε, να γελάσουμε, να αυτό. Κάτσε, αυτή η κουτσου είναι στο δικό μας live αυτή τη στιγμή. Πάμε σε αυτό. Δεν παρά. Δεν έχει κανένα κουτσου. Έχει! Ποιο ρε τσίφσα? Να, κουτσου. Κουτσου.